Γεια σας παιδιά. Γεια. Ναι, θα κάνουμε ένα βίντεο το οποίο θα λέμε τι ρούχα πήραμε και τέτοια από τα Bershka Stradivarius και Pull&Bear. Και θα αρχίσουμε. Άρχισε εσύ πρώτα. Όχι εσύ. Εντάξει. Όχι εγώ. Λοιπόν, πήρα αυτό εδώ. Το πήρα 13 ευρώ, δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Εδώ, να κοιτάξτε, να τώρα φαίνεται. Ναι, δεν θέλω, να, έτσι. Ωραία, πήρα. Αν τελειώσω από τα Pull&Bear. Αν τα πήρα 13 ευρώ, δεν το πω. Αυτό εδώ είναι και από κάτω, έτσι. Το πήρα 10 ευρώ. Και από πίσω και ωραίες τσεπές για να βάζεις, βασικά, για να βάζεις εγώ κινητά και τι δεν ξέρω. Ναι, αυτό είναι και προς τις νέες, το ίδιο κάνουμε, όμως όμως δεν. Λοιπόν, αυτά, όχι έχω και αυτό. Αυτό μου άρεσε. Αυτό εδώ είναι βερμούδα, την πήρα 13 ευρώ, βασικά το 10,99. Αυτό εδώ την πήρα 5 ευρώ, την πήρα έτσι να κοιμάμαι. Μπορεί και για να βγαίνω έξω, δεν ξέρω. Αναλόγως στα κέφια του. Ας είναι. Σταμάτα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αυτό το πήρα τα Bershka. Αυτή μου άρεσε πάρα πολύ όμως. Σου μίλησα. Όχι, εντάξει, κάνω ένα πρόλογο. Ας έφυγε τώρα. Τέλος πάντων. Αυτή είναι εδώ. Την πήρα 13 ευρώ από τα Bershka. Ωραία. Τέλος πάντων. Καλή φαινόμαστε. Ναι, ωραίο είναι. Και πήραμε και αυτό εδώ 13 ευρώ από τα Bershka και πάλι. Να σας πω. Λοιπόν, για να ξέρετε. Αυτό εδώ. Ακούστε το. Αυτά εδώ τα πήρα από στη Ρόδο μένουμε. Τα πήρα από τη Ρόδο. Ποιος μένει στη Ρόδο με νέλα. Δεν χρειάζεται να πούμε και που μένουμε ακριβώς, ποιο χωριό. Ναι, μένουμε τέλος πάντων εδώ. Και τώρα μπορεί να μην έχει τα καταστήματα εκεί πέρα που μένετε τέλος πάντων εσείς. Που θα είναι περίπου 20 προβολές το πολύ. Ναι, απλώς να ξέρετε, μην τα ψάξετε ακριβώς αυτά, μπορεί να έχει παρόμοια. Αυτά από μένα. Τώρα πηγαίνουμε λίγο στα πιο κάτω. Μενέλα, Εντάξει, sorry. Λοιπόν, εγώ θα αρχίσω. Πάμε τώρα. Ναι. Από τα Bershka, Μενέλα σε βλέπω. Δεν με νοιάζει. Πήρα αυτό εδώ το μπουζάκι. Εδώ. Να το. Τι λέει. Do not be a stereo. Εντάξει, άσε στερεό. Καλά. Στα αγγλικά. Το πήρα 5 ευρώ. Το πήρα 5 ευρώ. Το πήρα 5 ευρώ ισότιμα. Το πήρα 5 ευρώ. Και είναι λίγο καλό. Καλό! Λοιπόν, αυτό εδώ. Αυτό τι λέει. Woman mist. Σ' αρέσει. Όχι. Καθόλου. 5 ευρώ, μου άρεσε εμένα. Δεν με νοιάζει η γνώμη σου. Και τώρα από τα Stradivarius. Με νέο σε βλέπω. Εντάξει, τι να κάνω. Αυτό εδώ το τζιν. Το ψηλό μεσό. Είναι ψηλό και κοντό. Και λεπτό και κομψό. Δύο ναι. Που έκανε 10 ευρώ. 10 euro. Μενέλε. Α, και να ξέρετε, μόνο Ντάνος. Αυτό είναι με τον Μάριο. Εντάξει, τέλος πάντων. Όχι, εντάξει, μ' άρεσε λίγο το Ντάνος. Μόνο Ντάνος, έλα, μην μιλάς. Ναι, Μενέλε, μπορείς να αφήσεις να το δείξω. Κάνω ένα βίντεο. Έλα! Λοιπόν, πήρα και αυτά τα παπούτσια. Κάτσε γιατί δεν φαίνεται. Τα οποία τα πήρα από τα Bershka με 26 ευρώ. Χάλια είναι. Εμένα μου αρέσουνε! Λοιπόν, θέλω να μου πείτε στα σχόλια άμα αυτό εδώ, άμα αυτά τα παπούτσια είναι ωραία. Γιατί όταν σβήσουμε ότι είναι χάλια. Ποια σχόλια καλή, 20 προβολές τα έχουμε. Δεν πειράζει, όσες έχουμε. Ναι, 19 εγώ, μία εσύ. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αυτά Αυτό είναι. ήταν το βίντεο μας. Ναι.
Εγώ πιο πολύ κάνω βίντεο κι άλλο και τέτοια, απλώς αποφάσισα μια φορά να κάνω ένα τέτοιο. Πες να είναι και το τελευταίο. Αλλά να ξέρετε ότι Jack στο top είναι αρχηγικό. Μετάφραση. Τα λέμε, να περνάτε καλά. Αν μας βλέπετε που δεν μας βλέπει κανένας. Και... Γεια σας! Το κλείνω. Όχι, όχι.